Όλοι έχουμε δει τοξικά και, για να πω την αλήθεια, cringe fandoms. Νομίζω οι βασιλιάδες αυτού είναι το Rick and Morty. Που βέβαια εδώ που τα λέμε, ποιος βλέπει αυτή τη σειρά πλέον? Είχε μεγαλύτερη πτώση από τον μετεωρίτη που σκότωσε τους δεινοσαύρους. Sonic, καλά, ας μην αρχίσω καλύτερα. Συζήτηση για άλλο βίντεο. Και εσύ, My Hero Academia. Μερικοί από εσάς πρέπει να τσιλάρουνε. Αλλά ίσως το χειρότερο παράδειγμα από fans που έχω δει να είναι το Hasbin Hotel. Τώρα, αυτό δεν είναι review της σειράς και πιστεύω πέρα από τα τραγούδια η επιλογή είναι mid, αλλά αυτό είναι story για άλλη φορά. Όχι, σήμερα θέλω απλά να μιλήσω για τους unhinged fans. Are you a hipster? You sure made my hipster. Φυσικά όλα αυτά αρχίζουν από την δημιουργό Vivian Medrano, αλλιώς Vivzy Pop. Το πρόβλημα με τη Vivzy Pop είναι ότι δεν μπορεί να δεχτεί αρνητική κριτική. Όταν τη λένε πως έχει υπερβολικά πολλές βρυσιές, η απάντηση είναι ξέρεις, έχω επηρεαστεί από το South Park και το Seth Rogen. Τον Seth Rogen τον αποκλείουμε γιατί η σειρά δεν έχει weird jokes. Όσο για το South Park, μπρα, έχω δει απίστευτα πολύ. Δεν είναι καν κοντά τα δύο. Το μέσο South Park επεισόδιο έχει το 1 τρίτο των βρυσιών που έχει το μέσο Hasbin Hotel επεισόδιο. Μετά έχει το άλλο quote που λέει ότι έχω δει sip bullying και σας παρακαλώ, όλα τα sips είναι ok. Αλήθεια, και Charlie με τον μπαμπά της είναι ok. Alastor is confirmed as ace and aromantic. Charlastor takes a healthy gay relationship and puts Charlie in a toxic STRate relationship. It's just nonsensical. Charlastor is the definition of a bad sip. Hey bro, come on now, doll. Ηρέμησε, δύο φανταστικοί χαρακτήρες είναι. Ξέρεις πόσο έχω δει να βάζουν το Sonic και το Shadow να κάνουνε... Καλύτερα να μην πω εδώ πέρα, θα φάω demonetize πάλι να πούμε. Πριν πιάσουμε τους υπόλοιπους, πρέπει να μιλήσουμε για τον Degenerate Verbalace και τα 50 χιλιάρικα. Ο Verbalace είναι ένας YouTuber που κυρίως φτιάχνει beatbox battles με διάσημους φανταστικούς χαρακτήρες, όπως τον Θανάση. Είναι σαν το Epic Rap Battles of History, αλλά δεν υπάρχει history. Βέβαια, ούτε σε εκείνο υπήρχε history τώρα που το σκέφτομαι. Πριν περίπου 10 μήνες βγήκε ένα βιντεάκι που ο Animated Verbalace κυνηγείται από τη Charlie του Hasbin Hotel στην κόλαση, υποθέτω. Και στη συνέχεια πάνε στο κρεβάτι. Αυτό από μόνο του θα ήταν ok, υποθέτω. Το meme ήρθε όταν μάθαμε ότι πλήρωσε 50 χιλιάρικα για αυτό το animation, με φήμες να λένε ότι μπήκε μέσα για να το φτιάξει. Πραγματικά καλύτερα να τα βάζει στην GameStop, τουλάχιστον εκεί θα τα χάνε σιγά σιγά. Τουλάχιστον το τραγούδι που παίζει από πίσω είναι banger, not gonna lie. Αλλά πώς γίνεται το Hasbin Hotel βίντεο να έχει παραπάνω προβολές από το original? Τώρα οι άλλοι. Look at me. Βασικά, πριν πάμε, funny story. Πήγα στο r/anti-Hasbin Hotel και είχε μια άκυρη φώτο του Γρίβα. Πιστεύετε ο Γρίβας πήγε στο Hasbin Παράδεισο ή στη Hasbin Κόλαση? Γράψτε στα comment. Το πρόβλημά μου με το fandom είναι ένα: παραέχει πολλά παιδιά. Κανένα 9χρονο δεν θα έπρεπε να λέει αυτές τις λέξεις, what the hell. Και άντε αυτό από μόνο του ίσως να μην με πειράζει ότι έχει πολλά παιδιά. Γιατί εντάξει, είμαι κι εγώ υποκριτής, έβλεπα South Park ας πούμε μικρός. Αλλά ρε φίλε, το ίντερνετ είναι γεμάτο υπερσεξουαλικοποιημένους χαρακτήρες του Hasbin Hotel, όπου και να κοιτάξεις. Το ερώτημα όμως είναι, πώς λύνεις το πρόβλημα? Δεν το λύνεις, εκτός αν οι γονείς πάρουν τα iPad από τα παιδιά τους. Ή, ελάτε πιο κοντά, ελάτε. Γεμίσουμε το YouTube με Hasbin Hotel βίντεο που παρέχουν jumpscares. Είναι και αυτό μια λύση. Τέλος πάντων, αυτά ήταν τα 2 cent μου. Αν κάνω ποτέ review της ίδιας της σειράς, θα είναι στο main κανάλι. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe εκεί και εδώ. Τσεκάρετε το Patreon και τα λέμε στο επόμενο.